δανειστές μας μέχρι να αποπληρώσουμε το 75% των ευρωπαϊκών δανείων. Και αλήθεια, για να ελαφρύνουμε και λίγο την ατμόσφαιρα, πού θα πάνε αυτά τα 7 δις πρωτογενές πλεόνασμα που προβλέπει ο προϋπολογισμός για το 2018. Πού θα πάνε? Για να το πω με την παλιά γλώσσα των ΣΥΡΙΖΑΝΕΛ, τα 7 δις θα πάνε για την εξυπηρέτηση ενός παράνομου, μη νόμιμου, λέγατε και τις δύο λέξεις, και παράνομου και μη νόμιμου, ενός παράνομου λοιπόν, μη νόμιμου, επαχθούς, επονίδιστου, καλά το λες Γιώργο, μη βιώσιμου χρέους. Και όλα αυτά σήμερα δεν τα επιβάλλουν οι Γερμανοτσολιάδες ή τέλος πάντων οι αρεστοί των ισχυρών της Ευρώπης, αλλά ο κύριος Ακαλώτος, που εκτός των άλλων τον είδαμε και χάρηκε πάρα πολύ που τον κάλεσαν να χτυπήσει το σφυράκι στη Wall Street. Και αλήθεια κύριε Υπουργέ, δεν σας έχουμε δει πιο χαμογελαστό, πιο χαρούμενο, πιο εντυπωσιασμένο και τελικά πιο ευτυχή. Συνήθως σας βλέπουμε πολύ βλοσιρό στη Βουλή από εκείνη τη στιγμή που χτυπήσατε το σφυράκι στη Wall Street. Και πραγματικά, αν το ξέραμε πολύ νωρίτερα ότι αυτό θα σας ευχαριστήσει πάρα πολύ, θα έπρεπε να είχαμε οργανώσει μια εκδρομή στο ναό του καπιταλισμού. Να μην υπάρξει. Να σας φύγει και αυτό το αποθυμένο που νομίζω ότι το πληρώσαμε πολύ ακριβά σε πολλούς τομείς. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, είναι προφανές ότι αυτός ο προϋπολογισμός δεν μπορεί να έχει την έγκριση του κινήματός μας. Το ποτάμι θα επιμείνει να μελετά και να προωθεί σύγχρονες λύσεις. Όχι τις λύσεις που έχουν την έγκριση των συντεχνιών, όχι τις λύσεις που επιβάλλουν οι κομματικοί μηχανισμοί, όχι τις λύσεις που στηρίζουν τα συμφέροντα των κολλητών. Το ποτάμι και το κίνημα αλλαγής που αυτές τις μέρες χτίζουμε θέλει να απελευθερώσει τις δημιουργικές δυνάμεις της κοινωνίας. Θέλει να στηρίξει όλους αυτούς που οθούνται στο περιθώριο, θέλει να λύσει τα χέρια αυτών που ποτέ δεν τους χαρίστηκε τίποτα. Η Ελλάδα μπορεί να έχει ένα σπουδαίο μέλλον, αρκεί να φύγει από τα χέρια των λαϊκιστών, των συντηρητικών, των ιδεολειπτικών και τελικά των αμοραλιστών της πολιτικής και της εξουσίας. Αυτός είναι ο στόχος και αυτή είναι η ευθύνη. Καταρχήν των προοδευτικών πολιτών που βλέπουν πια την αλήθεια μπροστά τους, αλλά σε συνέχεια και των πραγματικά προοδευτικών πολιτικών της χώρας. Σας ευχαριστώ. Το λόγο έχει ο πρόεδρος της κοινοβουλευτικής ομάδας της Ένωσης Κεντρών, ο κύριος Βασίλειος Λεβέντης.